Εφορία Αρχαιοτήτων Αργολίδας, συνεργασία με την πρωτοβάθμια εκπαίδευση, με το Κέντρο Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης, με το Πολιτιστικό Σύλλογο του Τολού και με τους επαγγελματίες του Τολού. Για τρίτη χρονιά διοργανώνει εκδηλώσεις, οι οποίες έχουν το όνομα Πράσινες Πολιτιστικές Διαδρομές, στον αρχαιολογικό χώρο της Ασσίνης. Τις δύο πρώτες μέρες, την Πέμπτη και την Παρασκευή, επισκέπτονται τον αρχαιολογικό χώρο σχολεία που ξεναγούνται για τον αρχαιολογικό χώρο και σε αυτή δηλαδή τη χρονιά ουσιαστικά φτιάχνουν το δικό τους φυτολόγιο και το δεύτερο πράγμα που φτιάχνουν είναι βλέπουν το πώς κατασκευάζεται ένα αγγείο και στο τέλος ζωγραφίζουν κάποια αγγεία τα οποία τα έχουν προετοιμάσει. Με αυτή τη διαδικασία προσπαθούμε να ευαισθητοποιήσουμε τους μαθητές σε σχέση με την χλωρίδα της περιοχής. Το δεύτερο πράγμα που θα γίνει θα είναι το Σάββατο και την Κυριακή, θα επισκέπτονται το χώρο επισκέπτες οι οποίοι θα ξεναγούνται μέσα από οργανωμένα γκρουπ. Με αυτή τη διαδικασία προσπαθούμε να δώσουμε τη σχετική διαφήμιση και προβολή του αρχαιολογικού χώρου της Ασσίνης, που τα τελευταία χρόνια είναι ένας νέος πόλος έλξης πολιτιστικός στην περιοχή, από τη στιγμή που γίνανε εργασίες ανάδειξης και διαμορφώνουν ένα πολύ σύγχρονο αρχαιολογικό χώρο. Σήμερα είναι η τρίτη μέρα των δράσεων που κάνει το Κέντρο Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης για τον εορτασμό της ημέρας περιβάλλοντος που ήταν στις 5 Ιουνίου. Αλλά και φέτος, όπως και τα προηγούμενα 3 χρόνια, συνεργαζόμαστε με την Εφορία Αρχαιοτήτων Αργολίδας και το Υπουργείο Πολιτισμού στη δράση Πράσινες Πολιτιστικές Διαδρομές. Σήμερα επισκεπτόμαστε με τους μαθητές των σχολείων από όλες τις περιοχές της Αργολίδας τον αρχαιολογικό χώρο της Ασσίνης, όπου οι αρχαιολόγοι κάνουν στα παιδιά μια περιήγηση επάνω στους αρχαιολογικούς χώρους, τους μιλούν για τη σημασία του χώρου διαχρονικά και η δική μας συμμετοχή εδώ είναι για να μιλήσουμε στα παιδιά για τη χλωρίδα της περιοχής, για τη χλωρίδα των αρχαιολογικών χώρων. Μόλις τελειώνουν όλα αυτά που γίνονται με τους αρχαιολόγους και την κατασκευή των αγγείων, με τα παιδιά συμπληρώνουμε φυτολόγια για να μάθουν λίγο να αναγνωρίζουν τη χλωρίδα και όχι μόνο ποια είναι τα φυτά, ποια είναι η χρήση τους, πότε φύονται, ποια εποχή βγαίνουν και να μάθουν να γνωρίζουν τι είναι αυτά τα πράσινα που περπατούν πάντα δίπλα τους. Θα συνεχιστεί και αύριο αυτή η δράση. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ την Εφορία Αρχαιοτήτων Αργολίδας και την Διεύθυνση Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Αργολίδας με την υπεύθυνη σχολικών δραστηριοτήτων την κυρία Μάρα, η οποία έχει φροντίσει να έρθουν όλα αυτά τα σχολεία εδώ και πιστεύουμε ότι ό,τι και να πούμε στα παιδιά, αν δεν τα βλέπουν από κοντά και δεν τα βιώνουν, τίποτα δεν θα μπορέσουν να κατανοήσουν και να μάθουν. Άρα και ως προς τους αρχαιολογικούς χώρους, αλλά και ως προς το περιβάλλον, δίπλα στη φύση, μέσα σε αυτούς τους χώρους, είναι πολύ πιο εύκολο τα παιδιά να μάθουν και να κατανοήσουν.